Ricordate un anno Χαρισμένη στο φίλο μου το Θανάση. Θα πάρω όλα τα καλά με το φίλο μας. Ευχαριστώ και εγώ δεν ξέρω τι υποχρέωση. Όχι. Ένα μπράβο το θυσιάσαι. Εγώ σε πολύ σε ευχαριστώ. Φτάνει παρέα να είναι νορμάλ, ησυχία, όλοι τραγούδ. Πάρτι στο κανάλι άμμος, Σαρκουδά, πού είσαι, Κάνει μόσα. Το τέλος του. Άρα παιδιά, το κουδάκι, ωραία, καλά να το Άντε μην το κάνω. Αν μεγαλώσεις, να πας να χτυπήσεις και να ζήσεις έτσι. Κάνει
Φόρμα σήμερα. Πρέπει να τα αντέξουμε όλα για Και σε όλα. βάλα στο κατούι μέσα και δεν είχες φόρμες. Πόσο ωραία μας. Όχι, χθες ήταν ωραία. Λοιπόν, Όχι, κύριε. υπάρχουν άλλα πράγματα. Παρά ήταν πολύ ωραία. Ωραία, ωραία. Έχει το γούστο. Ο πιο καλός, ο πιο καλός ο Μανώλης. Κανένα